Και γεια σας παιδιά και καλωσορίσατε σε ακόμα ένα gaming βίντεο. Βασικά τι καλωσορίσατε, αλλά ναι, αυτή η φράση που είπα καλωσορίσατε. Γιατί όπως βλέπετε αυτό εδώ είναι ένα καινούριο κανάλι στο YouTube που λέγεται Gamers και το icon αυτού του καναλιού λέγεται gaming, gamer εννοώ, gamer και το όνομα του καναλιού λέγεται gaming ή gamers, δεν ξέρω, εγώ έφτιαξα το κανάλι αυτό μαζί με το φίλο μου γιατί μόνο εμείς οι δύο θα κάνουμε αυτό το βίντεο σε αυτό το κανάλι. Είναι το δικό μας κανάλι και είναι το πρώτο βίντεο επισήμως σε αυτό το κανάλι. Και θα παίξουμε Minecraft. Είναι το πρώτο βίντεο σε αυτό το κανάλι. Γεια σας! Πες γεια! Καλημέρα! Τι καλημέρα, βράδυ είναι. Αλλά αυτό το βίντεο θα ανέβει... Καλησπέρα! Ναι, καληνύχτα. Λοιπόν, έτσι αυτό είναι το πρώτο βίντεο και θα είναι Minecraft. Και σε αυτό το πρώτο βίντεο στο Minecraft θα εδώ μαζί με το φίλο μου θα παίξουμε Minecraft και θα του βάζω κάποια επειδή δεν μπορώ να το εξηγήσω, εξήγησα το, δεν το έχω. Λοιπόν, παιδιά, θα μου βάζει ο Νικόλας, τώρα στην αρχή θα μου δώσει 5 λεπτά να πάρω όσο καλό loot μπορώ και όταν περάσουν τα 5 λεπτά θα κάνει ο Νικόλας νύχτα και θα μου σπονάρει τέρατα και άμα νικήσω μου δίνει κάτι. Το πρωί, το πρωί του δίνω κάτι άμα περάσει και τη νύχτα και με αυτά τα τέρατα. Συν άμα περάσει τη νύχτα και συν άμα περάσει αυτά τα τέρατα που θα του βάλω και γίνει πρωί, τότε congratulations και για την αμοιβή θα του δίνω κάποια πράγματα για να το κάνω πιο καλό και μετά θα του δίνω 5 λεπτά για να φτιάχνει να κάνει γενικά, να φτιάχνει κάποια πράγματα. Λοιπόν, επειδή δεν μπορούμε να το εξηγήσουμε πολύ καλά, είναι και πρώτο βίντεο, λοιπόν, ήρθε η ώρα να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, πάμε! Ναι! Έχεις 5 λεπτά να φτιάξεις πανοπλία, γενικά ό,τι θες. Έχεις 5 λεπτά να φτιάξεις ό,τι θες. Λοιπόν, αρχίζουμε. Ναι, μάζεψα ξύλο. Ωραία, παιδιά, έχει 5 λεπτά να μαζέψει, να φτιάξει το χαρακτήρα του. Να κάνει ό,τι θέλει, έχει 5 λεπτά να κάνει ό,τι θέλει. Οκ. Τα πάει καλά. Σκοτώνει αγελάδες. Ωραία. Τι κάνεις? Α, σπάει τα ξύλα. Οκ. Πού είσαι? Κάπου σκοτώνεις αγελάδες. Κωνσταντίνε, βλέπω εσύ μαζεύεις πολύ φαΐ. Να ξέρετε, απαγορεύεται το κρεβάτι και Κωνσταντίνε, απαγορεύεται για να σου κάνω αυτά τα challenges. Έτσι κι αλλιώς φαΐ δεν θέλω. Έχω ήδη. Ναι, παιδιά, πριν ξεκινήσουμε το βίντεο λίγο, πάρα πολύ λίγο, το βοήθησα πολύ λίγο. Κωνσταντίνε, λέω να μαζέψεις κανένα coal για εδώ πέρα που έχει coal. Άσε μας πάρει. Δεν θέλω. Θα φτιάξω εδώ κάτι πράγματα. Παιδιά, να ξέρεις, πάω το coal, τώρα δεν έχει κανένα καθόλου coal. Φύγε από εδώ, ρε αγελάδοπεδο. Όπα, καταλάβεις, πέταξε το πάτωμα σπίδα. Εγώ εντωμεταξύ κάνω αυτά τα πράγματα, απλά χωρίς λόγο αυτό το κάνω, παιδιά, δεν ξέρω. Βρήκα κάνε teleport μία σε μένα, να σας δείξω τι βρήκα. Ναι, τώρα σε λίγο. Αλλά τι Αν δεν έχω και εγώ. Τι είναι αυτό, ρε? Όπα, τέτοιο πλοίο, ρε. Ναι. Μην τα σπάς.
Όχι ρε. Όχι, αν έχεις... Σου σπάω το chest για ευκολία, πάρε ό,τι έχει μέσα. Κάτσε. Αυτό. Κάνει αυτό που νομίζει. Κάνει αυτό που νομίζω. Α, όχι. Α, περπατά πιο γρήγορα στο νερό. Πέτα το όμως. Okay. Θα πας καλά, έχεις άλλα 3 λεπτά. Ωχ. Κάπου εδώ έχει κι άλλο κουτί. Α, να το. Ναι, το σπάσα εγώ. Κάπου έχει κι άλλο, δεν γίνεται. Να το. Τι έχει? Ω! Τι έχει? Διαμάντι! Τι! Ωραία! Καλά κρασιά! Δεν μπορείς να φτιάξεις τίποτα ακόμα, αλλά όχι ρε φίλε, άμα βρεις κι άλλο θα φτιάξεις Diamond Sword. Ωραία φίλε. Καλύτερα να φτιάξεις Diamond Axe, κάνει πιο πολύ damage. Δεν το θέλω. Κάνει reload πιο... Όπα! Γιατί το πέταξες στο χάρτη? Όχι ρε φίλε, όχι ρε. Πόσο μακριά είναι? Παιδιά, το πέταξα επίτηδες. Αλλά κρασιά! Ναι, όντως είναι πολύ μακριά. Αλλά το πέταξα επίτηδες κιόλας. Να μην το βρω. Έχω λίγη ώρα, δεν προλαβαίνω. 2 λεπτά ακόμα. Α, δεν προλαβαίνω. Κάτι πολύ λίγο. Βασικά- Θες να το ξεκινήσουμε? Iron, ωραία. Άμα και πριν τελειώσει ο χρόνος μπορείς να μου πεις είμαι έτοιμος και να ξεκινήσουμε. Δεν με πειράζει. Ωραία. Αν πεις είσαι έτοιμος, ξεκινάμε από τώρα και ας μην έχουν τελειώσει τα λεπτά. Δεν με πηγαίνει. Απλά να... Είμαι έτοιμη. Ωραία, πήγαινε πάνω. Δεν το κάνω νύχτα. Αυτά τα τέρατα που θα σπονάρω δεν είναι για νύχτα ακόμα. Είμαι έτοιμη. Οκ. Οπα, συγγνώμη παιδιά. Πρώτον, σου σπονάρω μέλισσες που πρέπει να τις βαρέσει. Ό,τι και να τους σπονάρω και να τους σπονάρω Iron Golem, πρέπει να τα βαράει και ας είναι καλή. Αυτή πρέπει να τα βαράει για να του βαράνε και αυτό. Oh shit! Αυτό δεν είναι μέλισσα! Παιδιά, κατά λάθος νόμιζα ότι ήταν μέλισσα αυτό. Έλα, για πάμε να σε δω σε δράση. Όπα, πάμε. Μπορείς να νικήσεις 2 ταυτόχρονα! Οκ, παιδιά, το πρώτο challenge νομίζω το κατάφερα, ναι. Άμα... Ναι, αυτά πάνε και λίγο ψηλά, είναι εκνευριστικά, αλλά... Ναι, το πρώτο challenge complete! Yeah! Τώρα το επόμενο challenge. Έχω κι άλλο challenge. Λοιπόν... Πού είσαι? Εδώ. Αράχνη, Ναι, πού είσαι όμως, Άννας? Cave spider, παιδιά, αυτές είναι... Όχι, αυτή μου σπάει τα νεύρα. Ναι, αυτές που είναι στις σπηλιές. Αυτές είναι... Τόσο πάμε! Όχι σε μένα ρε αράχνες. Όχι ρε, αυτή η αράχνη πάει μόνη της. Πού πας? Ωραία, πάει πολύ καλά. Μπράβο του. Θα τη σκοτώσω με τσεκούρι. Οκ, σκοτσε. Μπράβο, congratulations. Τελευταίο τέρας και μετά θα έχεις και άλλα 5 λεπτά για να κάνεις κάτι. Το τελευταίο τέρας είναι Enderman. Πάλεψε εδώ ρε, κοίτα το στα μάτια ρε. Δίνω Enderman. Όχι! Κοίτα το στα μάτια ρε, κοίτα τον. Να ψοφήσω! Πρόσεχε. Έχεις και φαΐ ρε, μην ξεχνάς. Ωραία. Να πάρω ζωή και πάω Α, ναι, πάμε. Ου!
Οκ, βλέπω να νικάς. Να ψοφήσω! Οκ, Δεν πολύ. μπορείς να τόσο άλλο. Έχεις 5 λεπτά να κάνεις ό,τι θες τώρα. Ενώ να μαζέψεις αυτά που θες. Έχεις 5 λεπτά. Νίκησες τα πρώτα 3 challenges. Τώρα έχεις 5 λεπτά να κάνεις κάτι. Πού το βρήκες? Α, ναι, από τον έντρα. Κάτσε, για να μου είναι πιο εύκολο. Γιατί εκεί. Τι κάνεις? Torch θα φτιάξεις. Θα φτιάξεις torch, λέω. Τι λες? Περίμενε πριν πας, περίμενε 2 λεπτά. Περίμενε. Δεν χαλάει ο χρόνος του, δεν τελειώνει. Σταμάτησε, απλά περίμενε. Άντε. Ναι, τώρα. Καλά πάω. Να κάνεις τέλειο απλά. Κωνσταντίνε, Τι, πού είσαι? εδώ πάρε 64 τόρτσες. Πάρα τα μυστικά. Για να βλέπεις. Τα θέλω. Τι, πού είσαι? Κάνε teleport. Αντίο Νικόλα, είσαι εψευσμένος. Γιατί? Κοίτα πίσω. Τι? Είναι τεράστια. Α, ναι. Δεν τα θέλω. Εγώ για να βλέπω, γιατί δεν βλέπω και το βίντεο θα είναι πολύ σκότεινο. Α, Μην είναι πολύ σκότεινο, γι' αυτό δεν θέλω. Ενώ έχεις 5 λεπτά για να κάνεις κάτι, μπορώ κι εγώ και πάλι τότε να σπονάρω τέρατα, αλλά τότε θα σου σπονάρω, μπορώ να σου σπονάρω, αλλά σου σπονάρω πάρα πολύ αδύναμα, μπορώ όμως και τότε. Απλά να είναι πάρα πολύ αδύναμα, σαν την Spider, Creeper, έτσι. Πολύ αδύναμο. δεν έχω πολύ στήλη. Πόση ώρα έχω ακόμη? 3 λεπτά. Εντάξει. Iron. Γιατί? Μπορώ να σου σπονάρω πολύ λίγο. Δεν έχω πολύ ζωή. Έχω 3 καρδιές. Περίμενε, Κωνσταντίνε, πάρε 5 Enchantress Golden Apple. Τι λες ρε? Ένα θέλω. Οκ. Enderpearl. Νομίζω είμαι έτοιμος για το επόμενο. Εδώ μέσα θες να το κάνεις? Όχι ακόμη. Θα βγω έξω. Οκ. Με βγάζεις έξω? Πώς ρε? Μπορείς να έχει νερά. Ναι, έχει. Ω, είναι Ευτυχώς και... είναι τεράστιο. Είναι και νύχτα κιόλας. Κάτσε να πάω μία στα άλλα, περίμενα. Σκελετός! Ναι ρε, έλα που είσαι. Περίμενε. Έχω σπίτι, ξέρεις. Α, έφτιαξες. Δεν το είδες. Ανάς, είσαι έτοιμος ενώ που θες να το κάνεις, το fight. Σε ανοιχτό χώρο, εδώ. Περιμένω μία. Έχω και άλλα τέρατα. Α, ναι. Είσαι έτοιμος? Η πρώτη... Ναι. Πάμε! Το μεταξύ αυτά τα άλλα τέρατα. Όταν κάθε νύχτα που θα επιβιώνει κάθε νύχτα που
θα επιβιώνεις, τότε θα σου δίνω καλά πράγματα, εντάξει. Ναι. Κάθε νύχτα που θα επιβιώνει, παιδιά, θα του δίνω καλά πράγματα. Ωραία. Περίμενε. Κάθε νύχτα που θα επιβιώνει, καλά πράγματα. Ωραία, τώρα τους βάλαμε πολλούς, βάλαμε. Πήγε από εδώ ρε σκελέτε. Α, εντάξει, τους έχει. Ο τόξο! Οκ. Λοιπόν, Κωνσταντίνε, συγγνώμη, αλλά πρέπει να τον πολεμήσεις. Όχι, περίμενε τώρα. Οκ. Αυτό είναι Να cheat. μην- Αυτό είναι cheat. Αλλά είπες να τον πολεμήσω. Μην το σπα... Ρε, όχι! Μπορώ να το Αυτό στείλω. δεν το είπες, δεν είπες κανόνες. Και. Τι και... δεν είπες ότι δεν μπορώ να το κάνω αυτό. Οκ, τώρα το λέω, δεν μπορείς, είναι cheat. Πρέπει να τους παλεύεις κανονικά. Το είχα πει. Θα χάσω, δεν έχω καλά πράγματα. Ρε, ένα ζωή είμαι. Εγώ τι θα κάνω, δεν μπορώ να τον παλέψω. Θα δόξω. Εγώ απομακρύνω τα άλλα mobs. Το νίκησες. Όχι, είμαι ένα ζωή. Ένα ζωή, βοήθεια, σε παρακαλώ. Σε παρακαλώ, θα κάνω τα πάντα. Τα πάντα. Να μην μου δώσεις τώρα, σε παρακαλώ. Απλά. Ένα ζωή. Δεν το ζω αυτό. Golden Apple σου πέταξα ρε βόδι να φας. Ναι, αλλά δεν προλαβαίνω, με βαράει όλη την ώρα. Να σπάσει τα σπίτια, σε παρακαλώ. Οκ. Ευχαριστώ. Είμαι ένα ζωή. Πάρει και αυτό μου γιατί εδώ τώρα. Μπορείς. Α, όχι ρε. Πώς βρέθηκε. Α, ναι, εσύ τον έκανες. Φύγε από εδώ Θες ρε. να τον παλέψω, να τον παλέψω αυτόν τον Iron Golem. Οκ. Μπράβο. Σου έχω πετάξει Golden Apple εδώ κάτω, να ξέρεις. Πού είναι το φαΐ? Α, να τα λάθος το πέταξα. Λοιπόν, και κάποια τελευταία για αυτό το βράδυ. Ο άλλος έχει Iron σπαθί! Ωχ, πώς έχει iron σπαθί. Ουι, ουι, ουι. Πίσω σου. Α, εντάξει. Και αυτά που σου βάζω τώρα είναι από τα τελευταία. Κωνσταντίνε, κατά λάθος που είναι αυτό. Αυτό είναι άμα δεν του αρέσει. Βάρε τον, Σου είπα πρέπει να τους βαράς όλους. Σου είπα όσους Παμ, τον Μπάρταρ, easy Σου zone. είπα όποιους και να βάζω εδώ πρέπει να τους βαράς, γι' αυτό βάρα. Πάμε, βάρα. Τώρα σου άρμα. Ναι, ήταν και το άλλο από πριν, ναι. Μικρή. Είμαι ένα ζωή! Περίμενε. Τρέχα ρε μπρο μου! Αυτή είναι η νύχτα, Κωνσταντίνε. Θα σου είναι η πιο δύσκολη νύχτα. Άμα φας εκείνο το μεγάλο.
Για να σε βοηθήσω λίγο, θα μπλοκάρω. Έχω και αυτές τις αράχνες, βοήθεια Θεούλη. Θα σε σώσω, θα βάζω blocks κάτω για να μην έρχονται. Περίμενε, σε βοηθάω. Ui, αράχνη ήρθε. Ρε, δεν έχω ασπίδα. Πάει και η παραπλία μου θα σπάσει για αυτή. Το boss όμως θα το φάω. Απλά έχει κι άλλα τέρατα, θα το είχα φάει τώρα. Ναι, επειδή είναι νύχτα. Τώρα σκοτώνεις τα άλλα, μία. Ξημερώνει ρε, τι. Σκότωσε μία τα άλλα για να πάλεψω εκείνο που μου βάλες. Ναι ρε, απλά νυχτό. Ξημερώνει. Το έφαγα. Σίγουρος είσαι. Για πόλεψε κι άλλο ένα. Πόλεψε το μεταξύ, παπάλεψε νομίζω. Ω, μια αρκούδα! Δεν μπορώ, Νικόλα, δεν μπορώ. Έχω και αυτά τα μικρά. Ναι, αυτά είναι σπαστικά, περίμενα. Οπα. Ου, κοκοράτσα. Το μικρό. Όχι, κατά όσο Τα πετάνω, είναι ένα ζωή, αντίο. Πρόσεχε για να μου σοφείς. Έχεις να μου κάνεις donate στο Roblox. Τι, Τίποτα, πλάκα έκανα. ρε, κοίτα, μου πως την... Κωνσταντίνε, ορίστε! Μην τη χαλάς. Γιατί Ωραία. θα σου είναι χρήση. Λοιπόν, ξημέρωσε και αφού πέρασε αυτή τη νύχτα, είχα πει άμα την περάσεις, θα σου δίνα κάτι πολύ καλό, Κωνσταντίνε. Περίμενε να το βρω. Μου δίνεις τόξ. Περίμενε, θα δεις. Γιατί το πέταξα. Περίμενε, έχεις πολύ καλά πράγματα. Και κάτι άλλο ήθελα. Α, ναι, για να πας στο End σου δίνω 10 τέτοια και 64 έμελα. Τα πήγες πάρα πολύ καλά. Μπορείς να πας στο End τώρα. Και μπορείς να το ξαναπαίρνεις κιόλας, απλά πέφτει κάτω. Αλλά Κωνσταντίνε! Ναι. Βασικά, άντε, πήγαινε, άστα. Πίσω. Έχεις και τη 3, να μην ξεχνάς, είναι πολύ δυνατή. Αν είναι καινούργιο σπαθί, ξέχασα να σου δώσω, περίμενε. Δεν τα φτάνει, σιγά μου, δεν μπορώ να πάω στο... Έλα, πάρε 2 golden σπαθιά. Τι κοιτάς εσύ, ρε. Πάρε 2 golden σπαθιά. Χάλια. Το iron είναι καλύτερο. Α, ναι. Τώρα, μπορώ να ξεκινήσω την επόμενη νύχτα από τώρα. Να την ξεκινήσω. Ναι. Οκ, αλλά εσύ ενώ το ξεκινάω, εσύ να πηγαίνεις στο end. Όχι το Άγα. είναι πάρα πολύ μακριά. Άγα. Και δεν έχω και τόξο, δεν έχω καλή πανοπλία. Ξεκίνα. Ναι, τώρα περίμενε. Στην επόμενη νύχτα τι θα πάω. Δεν ξέρω. Θα δεις. Άμα νικήσεις αυτή τη νύχτα, παίρνεις πολύ καλά πράγματα. Δεν μπορώ. Σου το είπα. Αυτή η νύχτα είναι πιο δύσκολη. Έχεις 3 να μην ξεχνάς. Είναι και χοντρά αυτά τα πράγματα. Περίμενε, γιατί κάτι είναι στον υπολογιστή μου, τι φάση, είναι ένα κουνούπι. Πάει το ένα, πάει το δεύτερο. Ζω! Πρέπει να ανέβω πάρα. Congratulations! Ε? Congratulations!
Αυτό ήταν. Όχι ρε. Όχι ακόμα. Α. Απλά το είπα για τα... Κοίτα τι κρατάω. Όχι. Έλα, στο δεντράκι θα είναι αυτή τη φορά. Παιδιά, άμα νικήσει αυτή τη νύχτα, θα σας δείξω τι θα του δώσω. Θα του δώσω αυτό, αυτό και από σπαθιά Δεν θέλω πια. αυτό. Τι δεν θες, πρέπει να νικήσει τη νύχτα, όχι θα σου δώσω. Είναι για το win σου. Όχι αυτό. Όχι, τους έδειξα τι θα σου δώσω, δεν ξέρεις εσύ τι. Α. Δεν έχω ασπίδα, θα μου σπάσει. Είναι η πόσιμη νύχτα. Πολεμάς ακόμα, Άννα. Τόβα. Πίσω σου. Σιγά. Τι ζόμπι μικρό μέσα, τι στικότα, τι. Τι βλακία ήταν Σπάνιο. αυτή. Αναγκαστικά Κωνσταντίνο, αναγκαστικά έχεις 3-1 όμως, οπότε πάω λέμα. Έλα βάρα. Πρώτο hit σε κούρι. Ωραία! Πολύ καλός, μπρο. Του ρίχνω κι εγώ μία. Είμαι πάσο. Όπως και αυτός είναι. Και αυτός είναι τώρα one shot. Ναι. Yay, iron. Κωνσταντίνε, Τι θες από τσούλα. μπορείς μπρο μου στο τέλος του βίντεο όμως νομίζω πως έχεις αδικήσει το Warden. Δεν μπορώ. Όχι, αφού άμα περάσεις αυτή τη νύχτα θα σου δώσω OP πράγματα, τον έχεις. Ο Warden κάνει one shot ό,τι πανοπλιά έχεις. Δεν πειράζει, έτσι έχεις να το πολεμήσεις και ας χάσεις. Πάμε. Α, ναι, βγες από το νερό, γιατί τώρα δεν τους κάνεις πολύ damage. Βασικά, άντε, άστο. Λοιπόν, Κωνσταντίνε, πολέμα! Ας πούμε είναι και ο σκέλετος. Ενώ και το σκέλετο. Αυτό ήταν. Όχι ακόμα, η νύχτα δεν τελείωσε. Παιδιά, στο επόμενο βίντεο να ξέρετε θα κάνουμε αυτό ολόγιο, αλλά εγώ θα είμαι στο τρίτο. Θα βάλω πράγματα στο δικό. Ναι, αυτό μπορεί να είναι ή το τρίτο ή το δεύτερο βίντεο. Δεν ξέρω. Άντε, βαριέμαι, άντε, σπώναρε. Έτσι το θες. Έτυχε! Τι? Τι πέρατε, παιδιά, δεν άκουσα. Τι παίζε. Έχω αυτό το... Έχω αυτό που... Ρε, one shot τους έχεις με αυτό με τη 3-1, γιατί δεν βαράς. Μου σπάσε το σπαθί, καλά κρασιά. Έχεις 3-1, αλλά... Πάμε. Ω, αυτή ρίχνει πούσκες. Αυτό είσαι, είναι βόλμα. 2. Όχι δύο! Αυτό είναι από το... Με πέτυχε, με πέτυχε. Με πέτυχε. Με έχει σχεδόν one shot. Οκ. Παιδιά, αυτό τι είναι. Νικόλα, είμαι one shot. Πρόσεχε. Δεν έχω τι κιόλας. Δεν την έχεις, έλα να σου δώσω, γρήγορα. Παιδιά, αυτό δεν το βοηθάω, απλά του δίνω 3-1 επειδή μπορεί να την έχασε. Πού πήγε, ρε. Δεν ξέρω. Περίμενε. Α, την πήρα. Πάρε. Α, εντάξει. Χολέμα εδώ τον Έντερμαν. Τι λες. Ρε, είμαι one shot. Οκ. Έντερμαν, κοίτα μία πίσω σου.
Άμα νικήσει αυτή τη witch, πας το πρωί! Μπράβο, Κωνσταντίνε! Ούγα! Πέθανες. Μου θύμωσε ο Έντερμαν. Δεν το κοίταξα. Πώς δεν χάνει ζωή αφού βρέχει? Πού είναι? Είμαι one shot. Καλά κρασιά. Ναι, όμως έγινε πρωί. Οπότε το πρωί είχα πει ότι θα σου δώσω. Φάει τον Έντερμαν για να σου δώσω. Τέλος. Κωνσταντίνα, έλα να σου δώσω την ανταμοιβή. Έρχομαι. Golden apples, enchanters, τα παίρνεις όλα. Λοιπόν, Ήρθε η ώρα νομίζω. ναι. Ήρθε η ώρα. Ναι, για να σου δίνω αυτά τα πράγματα. Δώσε μου πολλά τότε μου φαντάει. Πέτα αυτά. Ωραία. Μετά αυτά. Αχ, Ήρθε η ώρα. Περίμενε να φτιάξω το inventory. σου δίνω και ένα αυγό που με αυτό το ένα αυγό δεν θα το χαλάσεις. Θα το ρίξεις έτσι πρώτα στον Έντερμαν, εντάξει. Στον Warden. Έτοιμο. Είσαι έτοιμος? Πάμε σε ένα ίσχυο μέρος. Πάμε εδώ πέρα, πες, εδώ πάμε. Να ξέρεις θα φεύγω, θα το γρεβολάω από μακριά κιόλας. Ναι, αφού έχεις τόξο. Αλλά θα σου δώσω το αυγό που με το αυγό θα τον βαρέσεις πρώτα, εντάξει. Ναι. Έλα πάρε εδώ. Σαν το stick αυτό το αυγό, παιδιά, είναι τόσο μπιτερό σαν το stick. Λοιπόν, πάρε, περίμενε πριν ξεκινήσεις. Επειδή το είχα πει κιόλας, αλλά μη σκοτώσεις, μη κάνεις κάτι. Φεύγω μακριά. Πού είσαι? Να σου δώσω wolves. Περίμενε. Τι να μου δώσεις? Σκυλιά, ό,τι κάνουν, κάνουν. Απλά πάρτα. Δεν θέλω, όχι δεν θέλω. Απλά πάρτα, ρε. Έλα. Πάρε 2, πάρε κόκαλα και κάνε όσα προλαβαίνεις. Και... τι ήθελα... Αυγός στάκε. Έλα και πάρε... Έκανες και τα 2, ναι. Οπότε πάρε πανοπλία να τους έχεις. Πίσω. Άλλη μία. Κωνσταντίνε. Είμαι έτοιμος. Πάρε για λίγο αυτό το αυγό να το δεις και δώσ' το μου πίσω. Warden. Δώσ' το. Το σπόναρες! Ρίξτε το αυγό πρέπει πρώτα. Το αυγό, το αυγό. Όχι, τα σκυλιά σου. Εγώ κάνω sneak να μην μ' ακούν. Πρέπει να πάω στο νερό, στο νερό, στο νερό. Πάμε ρε Warden! Φάρα ρε! Φάρα ρε! Θα Φάρα! βγάλω το αυγό, το πέταξα από να... Πού είναι? Πήγε προς τα κάτω. Δεν το βλέπω. Wow! Έκανε τη δύναμή του, είσαι καλά. Εν τω μεταξύ εγώ το βαράω. Άμε ρε, ξύπνα! Του πετάς τρίαινα, πού είσαι? Ξύπνα ρε, Warden, χάνεις! Κωνσταντίνε, επειδή αυτός εδώ κόλλησε, πάμε αλλού, πάμε αλλού, πάμε αλλού, πάμε αλλού. Όχι, αυτό θα σκοτώσω. Το έχω κάνει ήδη τόσο παπάτσι. Όχι ρε, όμως κόλλησε αυτό. Ω. Θέλω Έχω να... χαλάσει
ήδη τόσα, όχι. Θα σου ξαναδώσω ρε. Καλά, δεν πειράζει. Όχι ρε. Να σου δώσω. Ανέβα, Warden! Ξύπνα, μπρο μου! Σε νικάει Όχι! Σε νικάει 50... Πέθανες, όχι. Σε νικάει 50-0, ρε! Του βάζω νερά εγώ για να ανέβει, για βοήθεια. Αλλά δεν κάνει τίποτα αυτό. Θα πάω εγώ τότε. Οκ. Ανέβα ρε, Warden! Έλα, ναι! Όχι. Πάρτα Warden! Ανεβείτε και οι δύο άμα θέλετε. Εγώ απλά ρίχνω νερά. Δεν πετάει αυτή η δύναμή του. Επική μάχη! Πώς λέγεται? Ωραία, ανέβηκε πάνω, ανεβαίνω κι εγώ. Οκ. Πόσα βέλη έχω, μόνο 57. Α! Πάμε! Γίνεται επική μάχη! Έχει παντού φωτιές και ο Κωνσταντίνος συνεχίζει! Έλα εδώ! Με το χέρι θα σε παλέψω μόνος μου! Πάμε! Θα σε παλέψω μόνος μου! Τον έφαγα! Μπράβο! Congratulations! Νίκησες στο challenge! Όλος ο κόσμος έχει καεί! Δεν με ενδιαφέρει, να ψοφήσω. Yay! Κωνσταντίνε, congratulations! Κωνσταντίνε, Ναι. πού είσαι? Περίμενε για να κλείσουμε αυτό το βίντεο, έλα εδώ, περίμενε, έρχομαι εγώ. Έλα εδώ, έλα Κωνσταντίνε, έλα εδώ. Να σου δώσω και την ανταμοιβή, έλα. Για την ανταμοιβή. Είναι πλούσιος από gold. Μπαίνω στον κόλπο μου και αρχίζει το πλήνι. Σκάει δίπλα μου την κάνω ταξίδι. Χάνω άργο και τα βιβλία σίγουρα την έχω σαν βολία. Ξύπνα από το μακρινό λάφι έρθεις. Και όπως το τσεσμούδι είναι ότι μου πέφτει. Αν τα δήματια μου δίνουν πιθανά τα περόχειρο μπράγει για αριστερά ή άμψο. Έτσι καλή να πάω εκεί. Σήμερα να μην μπορεί να μου ξεφύγει. Μπράβο Κωνσταντίνε, έλα να κλείσουμε το βίντεο. Φύγε από εκεί, να έγινες πλούσιος. Βασικά περίμενε, έρχομαι εγώ. Εγώ πετάω όλα μου τα πράγματα στον αέρα. Ο Κωνσταντίνος, παιδιά, όπως βλέπετε έγινε πλούσιος. Και κάπως έτσι όπως έγινε ο Κωνσταντίνος πλούσιος, κάπως έτσι θα κλείσουμε και εμείς το βίντεο. Αυτό ήταν το πρώτο βίντεο σε αυτό το νέο κανάλι στο YouTube. Είσαι best survivor, μία. Όχι, περίμενε. Αυτό ήταν Όχι. Όχι. Αυτό ήταν, ξέρω τι θα κάνει. Αυτό ήταν το πρώτο βίντεο σε αυτό το καινούριο νέο gaming κανάλι στο YouTube. Ελπίζω σας άρεσε. Άμα σας άρεσε, κάντε μη γραφή και ένα like. Και εμείς θα λέμε σε κάποιο επόμενο βίντεο ή live stream. Πες γεια Κωνσταντίνε. Γεια σας! Και χαρά σας! Γεια.